φίλοι, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Ημέρες καραντίνας, οπότε τι καλύτερο από το να φτιάξουμε ένα σπιτικό ψωμάκι προζυμένιο, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, εμείς έχουμε προζύμι, το οποίο το έχουμε χρόνια και το ταΐζουμε, το ξαναταΐζουμε και όταν το χρησιμοποιούμε το βάζουμε ψυγείο. Για να το ξυπνήσουμε λοιπόν, το διαλύουμε μέσα σε λίγο νεράκι, βάζουμε και αλευράκι και το αφήνουμε ένα βράδυ και φουσκώνει. Οπότε έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, όπως μπορείτε να δείτε. Και είναι αφράτο. Το ταΐζαμε το προζύμι μας όλο το βράδυ λοιπόν και τώρα είναι έτοιμο για να μας ταΐσει αυτό. Εδώ πέρα θα χρειαστούμε. Έχω 1200 γραμμάρια αλεύρι σκληρό και ολικής και λευκό. Εγώ το κάνω αναλόγως στο σκεύος που έχω. Θα χρησιμοποιήσουμε ηλιόσπορους για να το κάνουμε με σποράκια, αλατάκι και ελαιόλαδο. Λοιπόν, ξεκινάμε βάζοντας ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και για να γίνει νόστιμο και για να διατηρείται, έτσι. Γιατί το προζυμένο ψωμί κρατάει μια εβδομάδα. Δεν παθαίνει κάτι. Το ανακατεύουμε λίγο. Ωραία. Βάζουμε και τα σποράκια μας. Το ανακατεύουμε ελαφρά. Βάζουμε 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο από το μάτι. 1, 2. Ωραία. Αφού προσθέσαμε τα υλικά μας, τώρα θα βάλουμε προζύμι. Ελάτε να δείτε τι ωραίο που είναι. Είναι αφράτο που έχει μαζέψει αέρα. Είναι πάρα πολύ αφράτο. Λοιπόν, δεν θα το χρησιμοποιήσουμε όλο, θα κρατήσουμε περίπου 2 κουταλιές της σούπας για να φτιάξουμε το προζύμι μας για την επόμενη φορά. Πάρα πολύ ωραίο το αφράτο. Ωραία. Αυτό εδώ το κρατάμε για την επόμενη φορά που θα ζυμώσουμε ψωμάκι. Προς το παρόν το αφήνουμε στην άκρη. Θα χρησιμοποιήσουμε το πολυμηχάνημα. Με προσοχή. Το κλείνουμε. Θα το βάλουμε στην ταχύτητα στα 2. Και θα δούμε πόσο νεράκι θα χρειαστεί. Συνήθως χρειάζεται και μισή ποσότητα σε νερό, δηλαδή επειδή βάλαμε 1200, θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια νερό. Βλέπουμε ότι χρειάζεται νεράκι σιγά σιγά, οπότε προσθέτουμε χλιαρό νεράκι, το βλέπουμε να το νιώθουμε να τρέχει το χέρι μας και δεν θέλουμε να κάψουμε το προζύμι. Για να το βοηθήσουμε, θα κατεβάσουμε από τις άκρες και το κλείνουμε πάλι. Οπότε μου λέει θέλει λίγο νεράκι. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, βλέπουμε έχει γίνει αφράτο ωραίο. Έτσι το θέλουμε, μαλακό και αφράτο. Δεν το θέλουμε πιο υδαρές, γιατί θέλουμε να έχει σώμα το ψωμί μας. Το αφαιρούμε.
Βάζουμε λίγο λαδάκι στο ταψάκι που θα χρησιμοποιήσουμε. Το αλείφουμε με το χέρι, γιατί το θέλουμε το λάδι αυτό στο χέρι μας, για να βγάλουμε το ζυμαράκι από το μπολ. Αλείφουμε καλά και τις γωνίες. Και στο πλάι. Έτσι, ωραία. Άμα δεν βάλουμε λαδάκι, το ψωμάκι δεν θα βγαίνει. Λοιπόν, τώρα με το χεράκι μας που έχουμε το λάδι μας βοηθάει για να βγάλουμε το ζυμάρι. Οπα! Έφυγε. Τώρα το απλώνουμε καλά σε όλο το ταψί μας. Να είναι ομοιόμορφο, μην είναι λίγο ψηλό και λίγο κοντό. Αφού το απλώσαμε καλά, τώρα θα το χαράξουμε με κάτι πολύ αιχμηρό. Κάνουμε σχέδια. Ωραία. Και τώρα θα ρίξουμε σουσαμάκι, άμα θέλουμε. Εγώ θα βάλω και λίγο παπαρουνόσπορο που έχω. Μπορείτε να μην βάλετε και τίποτα. Είναι καθαρά στην προτίμησή σας. Λοιπόν, τώρα αφού το πασπαλίσαμε και με τα σποράκια μας, θα το σκεπάσουμε με ένα καθαρό πανάκι και θα το βάλουμε στο φούρνο που τον έχουμε ζεστάνει πολύ ελαφρώς, στους 50 βαθμούς και το έχουμε κλείσει. Και το αφήνουμε μέσα για να το σκώσει 2 και όλες οι ωρίτσες και μετά θα επανέλθουμε μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. Θυμάστε το πριλιμάκι που είχαμε αφήσει στην αρχή? Τώρα θα το ετοιμάσουμε για να το έχουμε και για επόμενη φορά. Βάζουμε αλευράκι μέσα. Ωραία. Και τώρα τα ανακατεύουμε. Θα μπορεί να χρειαστεί κι άλλο αλευράκι. Θέλουμε να γίνει μια πολύ μαλακή μπαλίτσα. Βάλαμε κι άλλο αλευράκι. Λοιπόν, θα ανακατεύουμε να γίνει μια μπαλίτσα. Αρκετά μαλακό, δεν θέλουμε σφιχτό. Και μετά, αφού το ετοιμάσουμε, πρέπει να έχει τη μορφή. Και το αποθηκεύουμε σε ένα δοχείο. Εγώ θα το αποθηκεύσω σε αυτό εδώ πέρα το πλαστικό που είναι και ψηλό, ώστε άμα φουσκώσει να μην χυθεί. Για 24 ώρες εκτός ψυγείου, σε ένα μέρος να μην το χτυπάει ο ήλιος, ούτε να κάνει και πολύ κρύο, ώστε να αρχίσει να ξανατρώει ο Νίκητας. Και την επόμενη θα το βάλω στο ψυγείο και διατηρείται μέχρι να ξανακάνουμε ψωμί. Μέχρι και 1-2 μήνες, δεν έχει πρόβλημα. Άμα θέλουμε να το διατηρήσουμε περισσότερο καιρό, μπορούμε να το βάλουμε κατάψυξη. Λοιπόν, φίλοι μου, πέρασαν 2 ώρες. Τώρα θα κάνουμε το ψωμάκι μας. Αυτό τι ωραίο που φούσκωσε. Αφράτο. Τέλειο. Λοιπόν, τώρα θα το ψήσουμε
στους 200 βαθμούς. Ανάβουμε το φούρνο όπως είναι το ψωμάκι μέσα. Δεν το βγάζουμε. 200 βαθμούς για μισή ωρίτσα. Και μετά θα το πάμε στο 150 και αέρα για μία ωρίτσα, μια άμεση, αναλόγως θα το δούμε με το χρόνο που θα πάρει. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, έχουν περάσει 2 ωρίτσες. Το ψωμάκι μας είναι έτοιμο και μοσχοβολιστό. Και ήρθε η ώρα να το βγάλουμε από το φούρνο. Μοσχοβολιοδάτο. Για να το δούμε όλοι μαζί. Τέλειο. Όπως βλέπετε έχει γίνει τραγανό, ροδοκόκκινο, φούσκωσε τέλεια και νομίζω μπορούμε να το βγάλουμε το ταψί μας. Σε άλλη περίπτωση θα έπρεπε να το αφήσουμε λίγο να υδρώσει κανένα μισάωράκι και μετά να το βγάλουμε γιατί ξεφορμάρεται πιο εύκολα, αλλά είμαστε θαραλέοι και θα δοκιμάσουμε το ξεφορμάρουμε τώρα. Ήρθε η ώρα να το κάνουμε τούμπα λοιπόν, να το βγάλουμε το ψάκι μας. Με πολύ προσοχή. Όπα, έτσι. Έγινε τέλειο. Τέλειο, δείτε εδώ. Εσύ δεν θα σε χρειαστούμε άλλο. Έφυγες. Και όπως βλέπετε έχει ψηθεί στην εντέλεια, έχει πάρει υπέροχο χρώμα, είναι ακόμα ζεστό, γι' αυτό δεν κάνει να το κόψουμε, πρέπει να το αφήσουμε να στεγνώσει καλά, γιατί άμα το κόψουμε τώρα θα ξεραθεί και θα χάσει όλη την υγρασία που έχει και θα γίνει στεγνό, πάρα πολύ στεγνό, οπότε δεν το θέλουμε αυτό, οπότε το αφήνουμε να κρυώσει καλά και κόβουμε καρβελάκια. Εδώ πέρα το συγκεκριμένο θα μας βγάλει 3 καρβελάκια όπως βλέπουμε. Και το ψωμί που δεν θα χρησιμοποιήσουμε τώρα μπορούμε να το αποθηκεύσουμε στην κατάψυξη και μετά όταν είναι να το χρησιμοποιήσουμε ξανά το βγάζουμε από βραδύς από την κατάψυξη και την άλλη μέρα είναι σαν να το ξεφουρνίσαμε πρωί-πρωί. Έχουν περάσει 3 ωρίτσες, οπότε ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Έχει γίνει υπέροχο, αφράτο, τραγανό, με σώμα. Δεν είναι σαν αυτά που πουλάνε στο εμπόριο που είναι σκέτος αφρός. Αυτό είναι ψωμί. Ψωμί χωριάτικο. Κόβουμε ωραίες πετούλες. Το απολαμβάνουμε με ό,τι τραβάει η όρεξή μας. Με λίγο ταχίνι, με λίγο σιρόπι σφενδάου, με λίγη μαρμελαδίτσα. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Πιστέψτε με, τέτοιο ψωμί δεν έχετε ξαναφάει στη ζωή σας. Υπέροχο. Φανταστικό. Είναι υπέροχο, πραγματικά φτιάξτε το και θα με θυμηθείτε. Ήρθε η ώρα να σας αφήσω, γιατί αν με πείσετε εδώ θα το πάω όλο σε μία μέρα. Αν θέλετε, ακολουθήστε με στα social media. Στο Instagram είμαι Vika_Pavla email. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube, like αν σας άρεσε το βιντεάκι, share για να το μοιραστείτε με τους φίλους σας και να μεγαλώσει η παρέα μας. Και μην ξεχάσετε να πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις για νέα βίντεο που θα ανεβαίνουν μέσα στην εβδομάδα. Φιλάκια πολλά!